Μουσες, εν ώψη και της εορταστικής έτσι περίοδου, πολύ δυνατά, πολύ καλά περνάτε και αυτό είναι πάνω απ' όλα. Σούπερ περνάμε, τέλεια ομάδα, κάθε μέρα διάθεση, κάθε μέρα άλλος κόσμος, άλλη αίσθηση, χαρά, διασκεδάζουμε όλοι. Το μόνο δύσκολο είναι ότι είμαστε 7 στα 7. Δηλαδή, όποιος θέλει να διασκεδάσει, έρχεται κάθε μέρα. Δύσκολο για μας, έτσι. Αυτό ακριβώς. Πώς μπορείτε και μπαίνετε σε ρυθμούς ζωής φυσιολογικής όταν είστε 7 στα 7 ξενύχτια, ας πούμε? Κοίταξε, για μας τους τραγουδιστές είναι ζηλευτό να δουλεύεις 7 στα 7. Δεν υπάρχουν μαγαζιά. Οπότε εντάξει, αυτό μας κάνει να έχουμε περισσότερη υπομονή, να αντέχουμε περισσότερο, να μην κουραζόμαστε τόσο. Περνάμε καλά. Αυτό έχει σημασία. Όλη η ομάδα φέτος υπάρχει μια χημεία ιδιαίτερη. Δεν είναι σαν άλλες χρονιές. Φέτος είναι έχουμε κάτι παραπάνω. Βοηθάει και ο Γιώργος ο Γιασεμής, εννοείται. Είναι μια μονάδα μεγάλη για το μαγαζί. Και όλο αυτό περνάει και στον κόσμο. Βλέπουμε ότι είναι γεμάτο το μαγαζί κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί εγώ ποτέ. Στα 8 χρόνια που δουλεύω δεν το έχω ξαναδεί. Ούτε τις καλές εποχές. Είναι μοναδικό. Και είναι πιο τιμητικό, να το πούμε έτσι, προς τα πρόσωπα όλων σας, όταν στις δύσκολες μέρες που πλέον ο κόσμος βγαίνει μια φορά την εβδομάδα να διασκεδάσει, σας επιλέγει και γεμίζει ένα μαγαζί κάθε μέρα. Σίγουρα παίζει ρόλο. Όλοι βάλαμε από το δαχτυλάκι μας αυτή την επιτυχία, όλοι από λίγο. Από ένα λιθαράκι όλοι βάλαμε. Μακάρι να συνεχίσει έτσι το μαγαζί, να έχει πάντα καλή πορεία και αυτή η κρίση να φύγει επιτέλους. Ένα πρόγραμμα που έχει και το show, έχει και το λαϊκό κομμάτι. Συνδυάζονται τελικά πολύ ωραία αυτά. Σε αυτό το μαγαζί τα πάντα. Ακριβώς από show που σου είπες, ξένα κομμάτια, μοντέρνα, χορευτικά, έχουμε καταπληκτικό μπαλέτο. Μέχρι και τα πιο βαριά λαϊκά. Ναι. Εσένα ποιο είδος είναι έτσι που είναι πιο κοντά στα δικά σου, ας πούμε, έτσι, φωνητικά δεδομένα και γούστα? Θα χαρακτηρίσω τον εαυτό μου ελαφρολαϊκό. Αλλά λέω τα πάντα, δηλαδή μ' αρέσει να λέω τα πάντα, διάφορα είδη. Δεν έχω μια πορεία κάπου, λαϊκό ή τα άλλα δεν τα ακουμπάω. Μ' αρέσει να λέω απ' όλα, αλλά και οι ανάγκες, όπου και να πας να δουλέψεις, οι ανάγκες σε κάνουν να πεις απ' όλα. Στο πρώτο πρόγραμμα πεις πιο ελαφρολαϊκά, πιο pop μοντέρνα, όσο περνάει η ώρα πιο... Όχι, να σηκώσουμε να δούμε ποιος είναι. Να βγάλουμε καμιά είδηση. Τέτοια ώρα ποιος μπορεί να είναι στο τηλέφωνο? Δεν είναι και δικό μου, έτσι. Άλλον ψάχνουνε. Θα σηκώσει να το βγάζαμε και αυτόν online. Θα σου πω μετά μόλις κλείσει η κάμερα τι έπαθα με συνάδελφό σου. Να ρωτήσω λοιπόν πόσο εύκολο είναι για έναν καλλιτέχνη τη σημερινή δεδομένη κατάσταση, με τη σημερινή κατάσταση που υπάρχει, να κάνει όνειρα, να κάνει επαγγελματικά σχέδια. Όνειρα και στόχους πρέπει να έχεις, όσο και αν δύσκολα είναι. Δηλαδή δεν μπορείς να κάνεις κάτι, να έχεις ένα στόχο χωρίς να κάνεις όνειρα. Πρέπει. Κυνηγάς κάτι. Πώς θα το κυνηγήσεις? Υπάρχει αισιοδοξία ότι θα επανέλθουν πάλι οι καλές εποχές σε όλους μας, θα επανέλθει το χαμόγελο, θα ανθίσει και η δισκογραφία? Μεγάλο θέμα. Σίγουρα υπάρχει αισιοδοξία. Πιστεύω ότι θα αλλάξει όλο αυτό. Θα αλλάξει, θα έρθουν καλύτερες μέρες. Εντάξει, είχαμε κι εμείς ξεφύγει λίγο. Το ρίχναμε λίγο έξω παραπάνω. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι η γνώμη μου. Αλλά εντάξει, πιστεύω ότι στα επόμενα χρόνια θα υπάρχουν και πιο πολλά μαγαζιά, πιο πολλές επιλογές. Ο κόσμος θα είναι καλύτερα οικονομικά, γιατί τώρα περνάει δύσκολα. Αλλά εντάξει, εδώ στο μαγαζί αυτό δεν μας πτωεί. Περνάμε καλά. Μέχρι τις γιορτές θα τα ξαναπούμε για να πούμε ευχές και όλα τα σχετικά. Να ρωτήσω μόνο, μπας και πάρουμε κάνα έτσι μυστικό, τι ετοιμάζετε για τις γιορτές? Για τις γιορτές ετοιμάζουμε αλλαγές τραγουδιών, όχι προσώπων. Καινούριο πιο φρέσκο πρόγραμμα, ανανεωμένο. Ο μαέστρος μας κάνει πάντα καλή δουλειά, θα κάνει και τώρα. Βάζει τη δική του πινελιά, το δικό του στοιχείο στο πρόγραμμα και αυτό φαίνεται. Ο κόσμος είναι πολύ ευχαριστημένος από το πρόγραμμα, το δείχνει, κάθε μέρα είναι εδώ. Οι γιορτές θα είναι καλές. Στις μουσες πάντα οι γιορτές είναι καλές. Περνάμε καλά. Να ευχηθούμε λοιπόν καλή συνέχεια μέχρι το τέλος του χρόνου και ένα ακόμη καλύτερο 2015. Πιστεύω να είναι καλύτερο. Θέλω να πιστεύω ότι το 2015 θα είναι καλύτερο. Μακάρι, μακάρι για όλο τον κόσμο. Και πάνω απ' όλα υγεία. Και όλα τα άλλα έρχονται. Πάνω απ' όλα υγεία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλοί. Se va a
Glass Doors. Η θερμοϊχομόνωση στα κουφώματα και στα τζάμια λέγεται Stop Glass Doors. Στράτος Χατζιεμανουηλίδης. Είμαστε εισαγωγείς, έμποροι και κατασκευαστές, γι' αυτό είμαστε και οι φθηνότεροι. Η συνέπεια, η πείρα, η τεχνολογία, ο αυστηρός έλεγχος και το φινίρισμα, σε συνδυασμό με τις ασυναγώνιστες τιμές μας, δίνουν το τέλειο αποτέλεσμα. Stop Glass Doors. Μας εμπιστεύονται από το 1978 επαγγελματίες και ιδιώτες, τους οποίους και ευχαριστούμε. Γεννηματά 8 και 9 Σικές. Τηλέφωνα 2310 619 960 και 634 147. Έκθεση Χαλκιδικής, Νέα Καλλικράτεια. Τηλέφωνα 23990 48460 και 62 381. Πώληση Χονδρική Λιανική. Stop Glass Doors. Στράτος Χατζιεμανουηλίδης.